Το θέμα του σημερινού βίντεο αφορά τις ψυχολογικές αλλαγές που συμβαίνουν σε μια γυναίκα όταν αυτή βρίσκεται στη φάση της κλιμακτηρίου. Αυτό που θα παρατηρήσεις γενικότερα είναι ότι ενώ υπάρχει πάρα πολύ υλικό και πολλή πληροφορία στο διαδίκτυο και μπορεί να την αναζητήσει κανείς για φάσεις όπως είναι η εγκυμοσύνη για παράδειγμα που διαρκεί 9 μήνες, θα βρεις δυσκολότερα υλικό που να αφορά τη φάση της κλιμακτηρίου. Άσχετα αν αυτή εκτείνεται σε ένα μεγάλο κομμάτι ετών και καλύπτει ένα μεγάλο κομμάτι από τη ζωή μιας γυναίκας. Αν είσαι γυναίκα που βρίσκεσαι σε αυτή τη φάση της κλιμακτηρίου, αν έχεις στο περιβάλλον σου φίλη, σύντροφο, γυναίκα που να βρίσκεται σε αυτή τη φάση, μείνε λίγο για να δούμε ποιες αλλαγές συμβαίνουν και ποιες είναι απόλυτα φυσιολογικές και αναμενόμενες. Καλώς ήρθες για άλλη μια φορά στο κανάλι, είμαι η Μαρία Σκαρλάτου, ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια. Αν βρίσκεσαι για πρώτη φορά εδώ, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Η κλιμακτήριος μπορεί να προκαλέσει σημαντικές ψυχολογικές αλλαγές, οι οποίες συνδέονται πολύ στενά με τις μεταβολές, με τη μείωση των ορμονών στο σώμα, στον οργανισμό μιας γυναίκας, με τη μείωση των ιστρογόνων και της προγεστερόνης. Μπορεί να υπάρχει μια έξαρση του θυμού, της νευρικότητας και γενικά να βρίσκεσαι σε μια κατάσταση ευερεθιστότητας. Αυτό συμβαίνει γιατί οι ορμόνες επηρεάζουν και επιδρούν τα κέντρα του εγκεφάλου που σχετίζονται με τον έλεγχο των συναισθημάτων. Κατά συνέπεια μπορεί να έχεις εκρήξεις υπερβολικές με ασήμαντες αφορμές. Με κάτι πολύ μικρό, με μια πολύ μικρή αφορμή που δόθηκε στο περιβάλλον, ο θυμός σου μπορεί να είναι έντονος, υπερβολικός και ίσως και εσύ ίδια να μην μπορείς να το εξηγήσεις γιατί συμβαίνει αυτό. Υπάρχει εξήγηση. Οι ορμόνες φταίνε γι' αυτό. Μπορεί να έχεις αλλαγές στη διάθεση, συναισθηματική αστάθεια και συναισθήματα θλίψης. Μπορεί να πέφτεις ανεξήγητα χωρίς λόγο. Αυτό έχει την εξήγησή του. Οι ορμόνες επιδρούν στο πώς λειτουργούν οι νευροδιαβιβαστές στον εγκέφαλο και επηρεάζουν την σερωτονίνη, η οποία σχετίζεται άμεσα με τη διάθεση. Γι' αυτό μπορεί να νιώθεις θλίψη, μπορεί να νιώθεις μια μεγάλη εσωτερική αναστάτωση, μια έντονη ανάγκη να ξεσπάσεις ή μια έντονη ανάγκη να κλειστείς τον εαυτό σου, να βυθιστείς και να μην θέλεις καμία επαφή και καμία επικοινωνία με τους γύρω σου. Μπορεί ακόμα να έχεις διάχυτο άγχος, ένα άγχος που επηρεάζει το καθετή ή απάθεια. Προσπαθείς να επαναπροσδιορίσεις την ταυτότητά σου, τον εαυτό σου. Αντιλαμβάνεσαι ότι η ζωή μικραίνει, ότι υπάρχει ένας χρόνος ο οποίος είναι μάλλον λιγότερος από αυτόν που ήδη έχεις διανύσει και σε σχέση με την ταυτότητά σου, επειδή έχεις χάσει την αναπαραγωγική ικανότητα, μπορεί να υπάρχει και ένα πένθος, μια απώλεια. Δεν έχει να κάνει με το αν μια γυναίκα έχει παιδιά ή δεν έχει παιδιά. Η δυνατότητα αυτή του να αποκτήσει αν το θελήσει είναι κάτι που το στερείται μετά τη φάση της κλιμακτηρίου. Η κρίση ταυτότητας επηρεάζει πώς βλέπεις τον εαυτό σου εσωτερικά αλλά και εξωτερικά. Η εικόνα σου στον καθρέφτη μπορεί να μην σου αρέσει, μπορεί να σε σοκάρουν οι αλλαγές, μπορεί να τις αντιμετωπίζεις ήπια και να είναι καλοδεχούμενες. Μπορεί όμως πάλι να σου θυμίζουν το φθαρτό του πράγματος και όπως και να το κάνουμε, όταν έχουμε απώλεια κάποιων ικανοτήτων ή ιδιοτήτων που είχαμε νωρίτερα, δεν μας αρέσει. Και μας βάζει σε μια διαδικασία να σκεφτούμε το τι χάνουμε, το τι χάσαμε. Μπορεί να συνειδητοποιείς ότι χάνεις τις αντοχές σου. Δεν είναι ίδιες όπως πριν. Μπορεί να συνειδητοποιείς ότι το σώμα αλλάζει, ότι το πρόσωπο αλλάζει. Ότι η καινούργια εικόνα μπορεί να μην σου αρέσει και πάρα πολύ, γιατί συνειδητοποιείς αυτό το μεγάλωμα. Μπορεί από την άλλη να νιώθεις πολύ τυχερή που καταφέρνεις να μεγαλώσεις. Τα συναισθήματα όμως είναι ανάμεικτα. Ποτέ δεν είναι τελείως ξεκάθαρα. Είναι λίγο ένα κουβάρι μπερδεμένο. Κάτι άλλο που συμβαίνει στη φάση της κλιμακτηρίου και είναι δυσάρεστο και δύσκολο είναι οι αλλαγές στις συνήθειες του ύπνου. Ακόμα και αν κοιμώσουν πάρα πολύ καλά, ακόμη και αν κατάφερνες να έχεις ένα ποιοτικό ύπνο, μπορεί να ξεκινήσεις να ξυπνάς, να έχεις νυχτερινές εφηδρώσεις, να έχεις ανήσυχες σκέψεις. Ο ύπνος πάντα επηρεάζεται η ποιότητά του σε αυτή τη φάση. Και αυτό δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερη νευρικότητα. Η έλλειψη ύπνου δημιουργεί και κάτι ακόμα. Περισσότερο άγχος και πιο έντονα καταθλιπτικά συμπτώματα. Η λίμπιντος μειώνεται. Οι γυναίκες δεν έχουν την ίδια σεξουαλική επιθυμία όπως είχαν και πριν. Αυτό μπορεί να τους δημιουργεί και διάφορα άλλα προβλήματα ως προς την αμφισβήτηση της γυναικείας τους ταυτότητας. Σε κάποιες γυναίκες
Όλες αυτές οι εξωτερικές αλλαγές, το ότι βλέπουν περισσότερες ρητίδες, το ότι βλέπουν το δέρμα τους να αλλάζει, το να παίρνουν κάποια κιλά, μπορεί να τις οδηγήσει σε μια φάση έντονης αυτοαμφισβήτησης, η οποία πλήττει την αυτοεκτίμησή τους. Μπορεί να σε οδηγήσει στο να αναζητάς λύσεις για να παραμείνεις όσο γίνεται πιο νέα, που μπορεί να περιλαμβάνει επεμβάσεις, μπορεί να περιλαμβάνει οτιδήποτε άλλο. Πάντως, είναι φυσιολογικό να κάνεις κάποιες προσπάθειες για να βοηθήσεις τον εαυτό σου να είναι καλά. Μερικές γυναίκες υπερβάλλουν γιατί επηρεάζεται πάρα πολύ η εικόνα που βλέπουν εξωτερικά, τις ταράζει τόσο πολύ, τις επηρεάζει τόσο πολύ, που περνάνε μια κρίση ταυτότητας η οποία είναι έντονη. Είναι αναμενόμενο να περνάς από αυτή τη διαδικασία της αμφισβήτησης καθώς διέρχεσαι τη φάση της κλιμακτηρίου. Το πόσο έντονη θα είναι αυτή η αμφισβήτηση εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Και κυρίως από το πώς ήταν μια γυναίκα πριν. Από το αν νιώθεις, για παράδειγμα, ότι έχεις ζήσει καλά τη ζωή σου, ότι η πορεία που ακολούθησες ήταν πολύ κοντά στις δικές σου επιθυμίες, ή αν νιώθεις ότι θυσιάστηκες, θυσίασες, έδωσες το χρόνο σου, και αν νιώθεις κυρίως ότι όλα αυτά δεν αναγνωρίζονται. Αν βρίσκεσαι σε αυτή τη φάση ή αν την έχεις περάσει, ποιο από αυτά που άκουσες μέχρι τώρα έπαιξε το σημαντικότερο ρόλο στη δική σου πορεία? Και επίσης, πώς το διαχειρίστηκες? Αν θέλεις, γράψε μου στα σχόλια. Μπορεί να βιώνεις φάση απομόνωσης και να αισθάνεσαι μοναξιά. Κυρίως, αν αφιέρωσες τη ζωή σου στο να τρέχεις για τους άλλους και δεν πρόσφερες τον εαυτό σου. Μπορεί να νιώθεις απομόνωση, ότι κανείς δεν νοιάζεται για σένα, για τα συναισθήματά σου και ότι δεν είσαι σημαντική. Δεν σημαίνει ότι όλες οι γυναίκες που περνούν τη φάση της κλιμακτηρίου έχουν ακριβώς αυτά τα συναισθήματα με την ίδια ένταση και την ίδια διάρκεια. Για κάποιες είναι μια περίοδος σχετικά ήπια. Δεν έχουν πολύ έντονα συμπτώματα, δεν έχουν έντονες εξάψεις, εφιδρώσεις, ενοχλήσεις και έτσι λοιπόν μπορεί να σου περιγράψουν μια πολύ καλή εμπειρία. Για κάποιες άλλες γυναίκες είναι πάρα πολύ έντονα τα σωματικά συμπτώματα, τους δυσκολεύουν τη ζωή και τις κάνουν να φέρονται και με έναν τρόπο που το περιβάλλον τις ανασχετεί μαζί τους. Το χειρότερο που έχεις να πεις σε μια γυναίκα η οποία περνά από αυτή την περίοδο είναι ναι, έχεις τα νεύρα σου, φταίει που βρίσκεσαι σε κλιμακτήριο. Θέλει λίγη προσοχή αυτό και λίγη κατανόηση. Είναι ένα πολύ φυσιολογικό κομμάτι στη ζωή μιας γυναίκας και το πώς θα το περάσει εξαρτάται από το τι πίστευε και πριν μπει σε αυτήν. Επίσης εξαρτάται από το πώς έβλεπε οι γυναίκες, η μητέρα, αδερφές, θείες να περνούν από αυτόν τον κύκλο. Τι άκουγε γι' αυτόν? Αν ανήκει στην κατηγορία των γυναικών που πάντα φρόντιζαν τον εαυτό τους, με τον ίδιο τρόπο αυτή η περίοδος μπορεί να είναι ήπια γιατί ακριβώς έχεις μάθει να φροντίζεις εσένα και θα κάνεις το ίδιο και τώρα. Αν όμως δεν κοίταξες ποτέ τον εαυτό σου, τότε η κρίση αυτή στη φάση της κλιμακτηρίου είναι πολύ πιο έντονη και τα συναισθήματα είναι πολύ πιο δύσκολα. Γιατί σίγουρα υπάρχουν οι ορμόνες οι οποίες επηρεάζουν, αλλά μπαίνει μια γυναίκα σε μια φάση να επαναπροσδιορίσει τον εαυτό της, την ταυτότητά της, αλλά και τις σχέσεις της με τους άλλους. Έτσι μπορεί να βλέπει κανείς σχέσεις ετών που φαινόταν απ' έξω καλές, συζυγικές, συντροφικές, να διαλύονται, να αλλάζουν. Αν σου φάνηκε χρήσιμο το βίντεο, μπορείς να το μοιραστείς, μπορείς να κάνεις like, μπορείς να μου αφήσεις κάποιο σχόλιο. Με αυτόν τον τρόπο θα μου δώσεις ανατροφοδότηση για να συνεχίσω να δημιουργώ βίντεο. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες αυτό το βίντεο και μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο με ένα επόμενο θέμα.